Ας το πάνω μου. Αφήνω. Λοιπόν, Καπνίζει όμως πολύ κακό θα αυτό. της το κόψουμε. Θα το κόψουμε. Τη ρίζα. Λοιπόν, άκουσέ με. Θα πας και θα της πεις. Γεια σου Νίνα, τι κάνεις μετά τη δουλειά να σε βγάλω για ποτό. Το θυμάσαι? Ωραία, πάμε. Δώσ' το. Γεια σου Νίνα. Μισό λεπτό. Τι κάνεις μετά τη δουλειά? Τι κάνεις? Είναι όλη δουλειά. Μετά τη δουλειά. Μπράβο, θα σε βγάλω για ποτό. Θα σε βγάλω βαθιά και από το. Όχι, εσύ θα τη βγάλεις για ποτό, ρε. Όχι εγώ εσένα, εσύ αυτή. Εγώ θα σε βγάλω, αλλά θα μου δώσει λεφτά βραθίδας για να πληρωθώ. Όχι, ρε. Περίμενε. Νίνα, περίμενε λίγο. Τι λες, ρε? Τι λέω, Λες, ρε. Εγώ θα σου δώσω λεφτά. Να πάρουμε το ταμείο λεφτά, θα θέλουμε, ρε. Εγώ θα σε πληρώσω. Τα ξαναπώ. Ωραία, πάμε από την αρχή. Από την αρχή. Ναι. Μπέρδεψες. Αυτή περιμένα να βγει με μένα για ποτό. Ωραία. Γεια σου Νίνα. Τι κάνεις μετά τη δουλειά? Ναι. Θα σε πάω για ποτό και θα πάρω λεφτά από το ταμείο. Αυτό δεν χρειάζεται να το πεις, αλλά ναι. Εντάξει, Νίνα, θα Αυτό δεν κανονίσω χρειάζεται εγώ. να το πω, αλλά εγώ θα τα πάρω από το ταμείο. Όχι, ρε. Σταμάτα να μιλάς. Νίνα, θα το κανονίσω εγώ. Θα μας κάψεις, ρε. Θα μας κάψεις, ρε. Αυτό